Δεξιά και αριστερά και διοριστές. Ο ένας από αυτούς γυρίζει και του λέει: Κύριε, θυμήσου όταν έρθει στη βασιλεία σου. Δεν ξέρουμε τι έχει καταλάβει, δεν ξέρουμε ποια βασιλεία εννοεί. Δεν είχε προλάβει ίσως να ακούστε πάνω στο σταυρό μαζί. Λέει ο Κύριος: σήμερα θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Θα σας πάσω λίγο στη δικιά μου σκέψη, εντάξει, να το επιτρέπετε. Γιατί όταν διαβάζω την Αγία Γραφή έχω πολύ φαντασία. Φαντάζομαι λοιπόν την ώρα που πεθαίνει αυτός ο πιστής, πηγαίνει προς την παράδεισο. Φτάνει στην πόρτα του ουρανού. Χτυπάει, ανοίγει ο άγγελος. Ναι, ποιος είναι? Γεια σας. Ήρθε να μπω. Ποιος είσαι? Ένας ληστής. Α, μάλιστα. Έχεις βαπτιστεί στο νερό? Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Μάλιστα. Έχεις λάβει πνεύμα Άγιο? Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Μάλιστα. Σε ποια εκκλησία λέγεις? Δεν ξέρω τι μου λέτε. Απογοητεύεται ο άγγελος. Φωνάζει: Αρχάγγελε Μιχαήλ, έλα έξω, Χριστάπαινε. Έχουμε θέμα. Έλα στην πύλη. Πάει στην πύλη ο Μιχαήλ, τι έχεις, τι πρόβλημα έχεις? Εδώ ο Κύριος λέει ότι είναι ληστής και θέλει να μπει μέσα. Ο Μιχαήλ του λέει: θέλεις να μπεις μέσα? Λέει: ναι. Γιατί να μπεις μέσα? Πού το κληρονόμησες αυτό? Ποιος σου είπε να μπεις μέσα? Λέει: παιδιά, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Αυτός του σταύρου. Αυτός του σταύρου μου είπε να έρθω. Και δεν έχεις τίποτα. Γιατί έχω τίποτα. Τίποτα δεν έχω από όσα λέτε. Και τι έχεις? Το λόγο του. Μου το υποσχέθηκε και μου είπε να πω μέσα. Το έχεις τίποτα να μην. Γιατί το διαβατήριό μας είναι ο Ιησούς Χριστός. Δεν είναι η θεολογία μου, δεν είναι η εκκλησία μου. Δεν πάω στην εκκλησία γιατί η εκκλησία πάει για τον Ιησού Χριστό. Και έχω πει στην εκκλησία μου και είναι επιμένας, λέω: αν η παρουσία του Θεού φύγει από λεβατό στα πόδια θα φύγω, δεν με νοιάζει. Και αν δείτε τον επιμένο να φεύγει, ακολουθήστε με. Γιατί είμαι αυτός που κυνηγάει την παρουσία του Θεού. Είμαι αυτός που κυνηγάει τον Ιησού Χριστό. Και δεν θέλω τίποτα άλλο από αυτό. Γιατί να πεις, μου το είπε στο σταυρό ο ίδιος. Μου το είπε. Σου το έχει πει σήμερα ο Κύριος αυτό? Σου το έχει πει? Είναι κανείς από εσάς που δεν έχει ακούσει αυτή την πρόσκληση του Κύριου σήμερα? Υπάρχει κανείς? Δεν ξέρει τι θα είναι. Σήμερα ο Κύριος είναι. Ο Κύριος σε καλεί. Είσαι μαζί του. Εκεί που είναι και αυτός.